γεφύρι εθεμέλιωναν στη Σάρτα στο ποτάμι. Ολημερείς το χτίζανε, το βράδυ γκρεμιζόταν. Μυριολογούν οι μάστοροι και κλαίνουν οι μαθητάδες, αλίμονο στους κόπους μας. Πουλάκι ήρθε και διάβηκε αντίκρι στο ποτάμι. Αν δεν στοιχιώσετε άνθρωπο, γεφύρι δεν στοιχιώνει. Και μη στοιχιώσετε ορφανό, μη ξένο, μη διαβάτη, παρά του πρωτομάστορα την όμορφη γυναίκα. Τ' άκουσε ο πρωτομάστορας και να πεθάνει θέλει. Μάστορα, μη πικραίνεσαι. Εγώ θα πω και εγώ θα βγω το δαχτυλίδι να βρω. Μήτε καλά κατέβηκε, μήτε στη μέση πήγε. Τράβα καλέμ τον άλυσο, τράβα την αλυσίδα. Όλο τον κόσμο ανάγυρα και τίποτα δεν είδα. Ο ένας πηχάει με το μυστρί, άλλος με τον ασβέστη. Πιάνει και ο πρωτομάστορας και ρίχνει μέγα λίθο. Ο μύθος, η πραγματικότητα όμως είναι, δυστυχώς, η γυναίκα του πρωτομάστορα κλέφτηκε με τον Ολλανδό αρχιτέκτονα που ήταν στο έργο. Χορό της Νύφης.
16 Αυγούστου 1943, έξω από την Άρτα, στο Κομμένο, Γερμανοί κατακτητές μπήκαν το πρωί μετά από ένα γάμο της Αλεξάνδρας και κατέσφαξαν όλο το χωριό. 317 άτομα. Γλίτωσαν όσοι πήγαν τα ζώα να τα ποτίσουν στο ποτάμι και κάποια παιδάκια που χώθηκαν κάτω από τα μπαούλα. Κλαίνε, θρυνούνε τα πουλιά, τα βουνά, τσάμικο για την περιοχή εκείνη. Κλαίνε, θρυνούνε τα βουνά, πενθοφορούν οι κάμποι. Και ένα πουλί μυρολογεί στη Σάρτα στο ποτάμι. Ωρετε γης πουλάκι μου πιόλο κλαις και είσαι λυπημένο. Αμυρολογείς λυπητέρα και στέκεις μαραμένο. Μαυράν τα χρόνια που ήρθανε, γι' αυτό είμαι λυπημένο. Κάψανε τα καλαβρίτα διστόμο και κομμένο. Σου λέω τον κόσμο ξαστεριά, σου λέω τον κόσμο ήλιος και στα δικά μας τα χωριά μόνο καπνός και αντάρα, αντάρα από τα κλάματα και ξαστεριά από τον τέρτη. Ανάθεμάς επιτροπή και σύρε κουμουνδούρε με το κακό που κάματαν στην Άρτα, στο Τζουμέρκα και βάλαταν στο σύνορο στη Σάρτα στο ποτάμι. Κλείστηκε η Άρτα, κλείστηκε το Τζουμέρκο. Γαϊτανάκι, η νύφη και το γαϊτανάκι υπάγονται στην άειλη πολιτιστική κληρονομιά της Άρτας.
1204 η Άρτα ήταν η πρωτεύουσα του Δεσποδάτου της Υπήρου. Το 1449 στις 24 Μαΐου έπεσε στα χέρια των Οθωμανών. Ήταν ένα ισχυρό κέντρο αργυροχρυσοχοΐας. Η Άρτα και τα Γιάννενα, πρώτα η Άρτα και μετά τα Γιάννενα. Και αν καμιά κυρά φοριόνταν πολύ επάνω από χρυσό και ασήμι, λέγαν και λένε και σήμερα, άσε αυτή φοράει την Άρτα και τα Γιάννενα. Ιστορικό τραγούδι σε όλο τον κόσμο Ξαστεριά. Ωρε ναρτά γιατί δεν χαιρέσαι, για δεν βαρύς τραγούδια, για δεν βαρύς τραγούδια. Γιατί δεν χαιρέσαι, για δεν βαρύς τραγούδια. Το τι μωρέ, το τι καλό έχω να χαρώ. Το τι καλό έχω να χαρώ, τραγούδια να βαρέσω, τραγούδια να βαρέσω. Το τι καλό έχω να χαρώ, τραγούδια να βαρέσω. Μέσα μωρή, μέσα με δέρνει ο θάνατος. Με δέρνω θάνατος κι όξω με σφάζει ο Τούρκος, κι όξω με σφάζει ο Τούρκος. Με δέρνω θάνατος κι όξω με σφάζει ο Τούρκος. Ωραία και στη μωρέ και στη δεξιά μου τη μεριά. Και στη δεξιά μου τη μεριά Φραγκός με πολεμάει, Φραγκός με πολεμάει. 24 Ιουνίου του 1881 με τη συνθήκη της Κωνσταντινούπολης η Άρτα έγινε ελληνική. Μα τι ελληνική, αφού πρόλαβαν πρώτα να πάρουν τα χωράφια από τους Μπέιδες και από τους Αγάδες, τα νίκιαζαν με 30 και 33% και έτσι είχαμε το πρώτο Κιλελέρ. Την Άρτα και την Πρέβεζα ψηλά στο Περιστέρι και την καημένη Πράμαντα την κόψανε στη μέση. Κλείστηκε ο τόπος, κλείστηκε. Θα στερηθεί και το ψωμί, που θα βρει να δουλέψει. Ο κάμπος είναι στην Τουρκιά και τα καλά λιβάδια. Το βιος μας όλο χάνεται σαν γρίδια βοσκοτόπια. Σε παραμονεύαμε λαλαμπρό φεγγάρι. Για να περάσει αγάπη μου νερό να πάει να πάρει. Για να περάσει αγάπη μου νερό να πάει να πάρει.
στο κορμί, κοίτα με στη μεσούλα. Κι αν σου αρέσω και στα δυο, τα λέμε στη βρυσούλα. Κι αν σου αρέσω και στα δυο, τα λέμε στη βρυσούλα. Εντάξει. Τι